Δεν μου άκουσε κανείς, bro. Αυτός με έδωσε, αυτός με έδωσε. Έλα. Γενικά έτσι τσιντάρει. Κάστε, μη μιλάτε, θα μιλήσω εγώ, μη μιλάτε αν χρειάζεται. Ω, το δίνουμε. Τα πάει ένας. Τα πάει δύο. Μέλη μου στείλε και εμένα ο Νικόλας. Με ρε αδερφέ, που είσαι πάνω μου, Τα πάει κι έλα. αυτός. Ακόμα και το φαφούτι από πίσω να πούμε. Εντάξει, μπάνε. Σε το στόμα σου απόψε ξύπνησα με κάβλες. Δεν μας κρατάει το κρεβάτι και πέφτουν οι τάβλες. Εκτός από τα μυαλιά σε πόρνες κλέβω και τις τσάντες. Όσο και να στολιστούν ξέρουν παραμένουν σαύρες. Αν είναι γκόμενας αυτή την έχω πάρει σίγουρα. Ήτανε μες στο live μου και με κοιτούσε επίμονα. Μου λέει είναι μακριά από εδώ μέχρι τον Πύρονα. Και την πήρα πίσω από κάτι κάκελα στα γρήγορα. Καλύτερα πρεζάκια μέσα από νεμτή και χάπια. Απ' το να παρακαλάω καθημερινά μια σάπια. Μου λες πως την αγαπάς, γράφεις για αυτή και κομμάτια. Σε κουστάρει τόσο που διάλεξε για σπουδές στην Πάτρα. Τόγκα, πουτσα που τυγμένη σε τσοκότα. Σε πάγα μια να από εδώ μέχρι τη σπίνα λόγκα. Σε πήραν οντερίτο αν δεν έχουν λόγια. Σκροφάκια μας σε χαλάνε τόσο κόφτα. Η φάση μου τα σπάω στα μπουκάλια και την κάνω. Η φάση σου με κράζεις και το παίζεις υπεράνω. Μπράβο, κέρδισες 10 βλάκες παραπάνω. Και απ' του χρόνου Iron Maiden πάλι κιθάρες και πιάνω. Ξέρω. Με έδωσε αριστερό, με έδωσε αριστερό. Με έδωσε. Ναι ρε, μέσα το container την επόμενη φορά.